3, 2, 1, βίντεο ορθοφωνία Σίγμα. Γεια και χαρά! Καλώς ήρθατε στο κανάλι και σήμερα, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι του subscribe από κάτω για να μένετε ενήμεροι για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζω. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη σωστή εκφορά και προφορά του Σίγμα. Είναι κάτι που με ρωτήσατε πολλοί από εσάς και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο για να σας απαντήσω. Η σωστή προφορά του Σίγμα λοιπόν γίνεται αν τοποθετήσουμε την πάνω και την κάτω οδοντοστοιχεία καλά συνδεδεμένες μεταξύ τους, κάπως έτσι, και τη γλώσσα μας καλά κρυμμένη πίσω από την οδοντοστοιχεία. Η λανθασμένη τοποθέτηση του Σίγμα μέσα στο στόμα προκαλεί δύο λανθασμένες τάσεις του Σίγμα. Η μία είναι να ακούγεται σαν θήτα όταν η γλώσσα βγαίνει έξω από την οδοντοστοιχεία, είτε να ακούγεται κάπως έτσι, σαν χ και θήτα μαζί. Αυτά τα προβλήματα του Σίγμα συνήθως εμφανίζονται σε πολύ νεαρή ηλικία, στην οποία είναι καλό και να διορθωθούν. Αν ωστόσο ανήκετε στην κατηγορία των ενηλίκων που δεν έχουν επιλύσει τα θέματα του Σίγμα, τότε καλά θα κάνετε να ακολουθήσετε την άσκηση που θα σας δώσω αμέσως τώρα. Πάμε να κάνουμε μια ωραία άσκηση, κρατώντας καλά τη γλώσσα μας πίσω από τα δόντια και καλά ενωμένη την πάνω με την κάτω οδοντοστοιχεία όπως μόλις σας έδειξα. Θα διαβάσουμε μερικές λέξεις από Σίγμα. Αυτήν την άσκηση επαναλάβετε την κάθε μέρα για 3, 4 ή και 5 λεπτά και θα δείτε μεγάλη βελτίωση στο Σίγμα σας, ακόμα και αν έχετε προχωρημένη ηλικία και θεωρείτε ότι δεν μπορείτε πια να επιλύσετε το πρόβλημα. Ποτέ δεν είναι αργά, προσπαθήστε και θα έχετε σίγουρα και εγγυημένα αποτελέσματα. Διαβάζουμε λοιπόν τις λέξεις από Σίγμα. Συνάντηση, σιωπή, σιγανά, συγχρονικότητα, συνδυασμός, σύνθεση, συνεργασία, συνάνθρωπος, σώμα, Σάββατο, σίκο, συνείδηση, σοφία. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Καλή επιτυχία με την άσκηση με το Σίγμα. Γράψτε μου τα αποτελέσματα από την άσκησή σας κάτω στα comments. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι, stay tuned στο κανάλι γιατί έρχονται συνεχώς καινούργια βίντεο. Να τραγουδάτε πολύ γιατί κάνει καλό. Σας χαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά!